Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Συνεχίζουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα κομμάτι που με ρωτάτε συνέχεια. Πουλατήδη, τι γίνεται με τους δορυφόρους, μπορούμε να βρούμε λεφτά, αν μπορούν να βρουν τα medium λεφτά και αν μπορούμε να βρούμε με όνειρα. Από τα τρία, για όλους εσάς, γιατί ξέρω ότι είστε χιλιάδες, κάποιοι δεν τα πιστεύετε και πολύ σωστά κάνετε, θα σας πω όμως τι πρέπει να πιστεύετε. Όσο είναι για ένα όνειρο, το όνειρο θα το πιστεύετε άμα το δείτε μία-δύο φορές στο ίδιο σημείο. Ένα όνειρο όμως να μην σκέφτεστε όλη μέρα θα δείτε λίρες, θα το δείτε πραγματικά το όνειρο μετά. Θα βλέπετε κάθε μέρα ένα όνειρο να βλέπετε για λίρες. Αν μιλάτε συνέχεια ότι θέλεις να πας ένα ταξίδι, βλέπεις και ονειρεύεσαι το ταξίδι. Όταν όλη μέρα συζητάς για λίρες, ονειρεύεσαι λίρες. Αν όμως εκεί στα καλά καθούμενα δεις ένα όνειρο το οποίο έρχεται από το μέλλον, γιατί το σύμπαν είναι τεράστιο, αυτό δεν το λέει ο Πολατίδης μόνος του, το λέει και ένας μεγάλος δάσκαλος, ο Αριστοτέλης, που δίδαξε τον Αλέξανδρο και τον είπε στη ζωή του μόνο από τα τρία όνειρα που βλέπουμε ποιο έχει αξία. Έχει αξία το όνειρο όταν δεν είμαστε κάπου εγκλωβισμένοι, βλέπεις αυτό το όνειρο. Δηλαδή άμα, ξέρω εγώ, ήταν να παίξω μπάλα, εγώ έπαιζα ποδόσφαιρο, και βλέπω ότι θα βάλω 2 γκολ την άλλη μέρα στην ομάδα. Αυτό το όνειρο δεν το πιστεύεις γιατί δεν μπορεί να γίνει. Δεν πρέπει όμως να χάσεις το πιστεύω σου. Έτσι είναι και για τις λίρες. Αυτό το όνειρο όμως έχει αξία γιατί είναι ένα όνειρο που θα έρθει από το μέλλον στα καλά καθούμενα. Άμα σου λέει ο άλλος είδα την Παναγία και με είπε να πάω να σκάψω σε εκεί το δέντρο και θα βρω κάτι. Αυτό, επειδή έχει να κάνει και με τη θρησκεία, έχει να κάνει με πάρα πολλά, είναι κάτι το οποίο δεν είναι φυσικό, δεν είναι τόσο φυσιολογικό και μπορείς να κάνεις και με ένα όνειρο το οποίο μπορεί να βρουν λίρες. Έχω δει εγώ όνειρο που πήγε κάποιος να πάρει τις λίρες και έγιναν κάρβουνα. Ξέρετε γιατί έγιναν κάρβουνα? Γιατί δεν πήγε με τον ίδιο άνθρωπο. Στο όνειρο έλεγε θα πας με αυτόνα και θα πάτε σε εκεί το σημείο, θα σκάψετε και θα βγάλετε τις λίρες. Αυτό σηκώθηκε και πήγε μόνος του. Και τρόμαξε και το διαβάζαν και 40 μέρες οι παπάδες. Πόσο αλήθεια είναι, πόσο ψέμα είναι αυτό, αυτό το έχω ζήσει, με το έχουν διηγηθεί στο χωριό μου παλιοί ανθρώποι και είναι αληθινή ιστορία. Τώρα αν είχαν λίρες και έγιναν κάρβουνο, και αυτό δεν το γνωρίζω. Ό,τι βλέπω με τα μάτια μου, πιστεύω. Πάμε όμως στο δεύτερο κομμάτι. Αν πιστεύετε τα medium να μην τα πιστεύετε, γιατί άμα μπορούσαν να βρουν λίρες στα medium, ξέρω πάλι θα σας στεναχωρέσω φίλοι μου medium και είστε και εσείς που αγοράσετε μηχανήματα από μένα, ξέρω ότι με αγαπάτε, με λατρεύετε, το ίδιο επίσης και εγώ, όμως όταν θέλουμε να πούμε αλήθεια τον κόσμο πρέπει να πω αυτό που πιστεύω και κάνω πάντα αυτό που θέλω να πω και οι μεγάλες αλήθειες θα βγαίνουν μόνο από το στόμα από μένα. Τι θέλω να πω? Τα medium, αν μπορούσαν να βρουν λίρες, πιστέψτε με, θα πηγαίναν οι ίδιοι να βρίσκαν λίρες. Δεν πιστεύω στα medium, τους αγαπάω, τους εκτιμάω, είναι φίλοι μου, μπορεί να μου κάνουν και καλό στη δουλειά μου να πουλήσω 5 μηχανήματα, 10, δεν το δέχομαι. Εγώ είμαι επαγγελματίας. Τα medium, αν μπορούσαν να βρουν λίρες, θα πηγαίναν μόνοι τους να βρουν λίρες. Αν τα medium πάλι μπορούσαν να πιάσουν το λότο, θα πηγαίναν να πιάνανε το λότο. Αν τα medium μπορούσαν να μην σας χωρίσουν πριν χωρίσετε, θα σας κρατούσαν στη ζωή. Λίγο το μεγαλώνω τώρα, όμως λέω αυτό που πιστεύω. Γιατί εγώ έχω φίλο medium, χώρισε. Γιατί δεν μπορούσε να βρει πιο νωρίς πριν χωρίσει. Κάποια στιγμή μίλησα με πολλά medium και τα medium μέναν με ανοιχτό στόμα αυτά που έλεγα εγώ. Γιατί εγώ ξέρω ότι αν ανοίξω το στόμα μου και βουτήξω τη γλώσσα στο μυαλό μου και πω πραγματικές ζωντανές αλήθειες μεγάλες, θα στεναχωρώσω πιο πολύ κόσμο. Και τα λέω λίγο λαϊκά, λίγο μέσα στη γειτονιά, λίγο έτσι χαβαλαδίστικα, για να μην φύγουμε από το θέμα. Καταλάβατε? Γιατί στη ζωή για να δεις ένα θέατρο πληρώνεις και 10 ευρώ. Εγώ σαν Πολατίδης σας παίζω κάθε μέρα θέατρο με σκηνές όχι τρόμου, αλήθειας. Ξυπνήστε λίγο και ακούστε καλά τι λέει ο Πολατίδης, αν θέλετε να γλιτώσετε χρήματα, χρόνο, εργατοώρες και πολλά ακόμα. Πάμε σε ένα άλλο κομμάτι, στο τρίτο. Εδώ είναι το γέλιο της αρκούδας. Πιστεύουν πολλοί ότι οι δορυφόροι θα βρουν λίρες. Οι δορυφόροι δεν μπορούν να βρουν ούτε λίρες, ούτε τίποτα. Γιατί ένας δορυφόρος, εγώ ήρθαν παιδιά και αγοράσανε κάποια μηχανήματα και τους σέβομαι και τους εκτιμάω, τους μίλησα με μεγάλη ειλικρίνεια, τους κοίταξα μέσα στα μάτια
και τους ψιθύρισα δυνατά στα αυτιά να ακούσουν δύο σοφές κουβέντες μόνο από τον Πολατίδη και από τον κάθε Πολατίδη που μιλάει σωστά, έξυπνα και ειλικρινής να είναι. Τι είπα εγώ? Τους λέω, κοιτάξτε να δείτε, αυτοί λένε ότι παίρνουν πολλά λεφτά, 5.000, δουλεύουν στη Μάσα σίγουρα, στη Νάσα όχι βέβαια, ότι θα σας βρούνε τις λίρες. Αυτοί δεν μπορούν να βρούνε λίρες. Γιατί δεν μπορούν να βρούνε λίρες? Γιατί αν βρίσκαν λίρες, όσα και λεφτά να παίρνανε, όταν ξέρουμε ότι θα βρούμε ένα καζάνι ή 5 κυβότια με λίρες, είναι δισεκατομμύρια ευρώ, 20-30 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι βασιλικό μέταλλο, μεγάλη αξία και δεν είναι για τους τυχοδιώκτες. Είναι για ανθρώπους που ήταν βασιλείς πάνω στον πλανήτη και ελέγχανε τα πάντα. Είτε από τα αρχαία χρόνια, είτε από τα ρωμαϊκά, τα βυζαντινά, από τώρα. Όλη η δουλειά γίνεται για το χρυσό. Γίνεται για τη δύναμη, για την ενέργεια. Και ο χρυσός έχει πολύ περισσότερη ενέργεια από ό,τι έχει το νερό και το πετρέλαιο, γιατί το αγοράζει. Έχει αξία το μέταλλο. Και γι' αυτό βλέπετε όλοι οι βασιλιάδες και όλες οι μεγάλες οικονομίες προσπαθούν να φτιάξουν τα νομίσματά τους σε χρυσό και τη ζωή τους. Τώρα τι κάνουν οι δορυφόροι? Οι δορυφόροι δεν μπορούν να βρουν τίποτα. Όσο αυτοί που λένε θα πάνε να βρούνε, δεν μπορούν να βρουν, σου λένε πάνε εσύ στο τάδε σημείο, σε δίνουν συνταγμένες να βρεις λίρες. Έχω δει και μέσα στο YouTube. Έχω δει στο Facebook, στο Instagram, έχω έρθει συνάντηση. Θα με πνίξουνε τώρα. Είναι η κακία το medium που είπα πιο νωρίς, θέλει να με πνίξει, να με φρακάρει το λαιμό, να με πνίξουνε. Που κλαίζουν τα αρχίδια, ακούστε λίγο. Όσο για αυτά εδώ πέρα τους δορυφόρους, μην κόψεις τίποτα, άστα έτσι να βγαίνουν ωραία, γιατί έτσι τα αισθάνομαι και έτσι τα λέω, Νικολάκη μου, άκου εδώ πέρα. Αυτοί οι άνθρωποι σας κοροϊδεύουν. Μην τους πιστεύετε, γιατί κάνουν πολλά εκατομμύρια, δισεκατομμύρια για να βγάλουν μια φωτογραφία, να πάρουν το δορυφόρο πάνω από ένα σημείο και να φωτογραφίσουν σε ένα συγκεκριμένο τοπίο ή χώρο με συνταγμένες και αυτά. Θέλουν πάρα πολλά χρήματα, δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια και δεν μπορούν. Γιατί αν υπήρχε αυτή η τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία, θα είχαν περάσει στους ανεγνευτές μετάλλων που διαθέτουμε εμείς στα καταστήματά μας. Ξέρετε, σας έχω πει ο Gold Detector και ο Metal Detector ότι είμαι εγώ. Είμαι ο Γιώργος ο Πολατίδης, ο Χρόνης ο Πολατίδης. Μερικοί λένε θέλουμε το Χρόνη γιατί τα λέει καλά. Τα λέει καλά ο Χρόνης όμως, το Χρόνη λίγοι μπορούν να το καταλάβουν. Το Γιώργο τον Πολατίδη το καταλαβαίνουν όλοι. Δεν χρειάζεται πάντα να τα βάζω με τους ανθρώπους που μας φέρνουν σε δύσκολα θέματα. Και αυτοί που λένε ότι ασχολούνται με τους δορυφόρους ψάχνουν τους βλάκες να τους πάρουν ή λεφτά ή να τους ταλαιπωρήσουν. Θα μου πεις, Πολατίδη, άστο να τους λένε είναι εκεί και να έρθουν στο μαγαζί σου να αγοράσουν ένα μηχάνημα. Κοιτάξτε να δείτε, αν είχα ανάγκη να πουλήσω 20 μηχανήματα και 30 το χρόνο, θα το είχα κάνει. Δεν έχω ανάγκη. Θέλω αυτούς που παίρνουν μηχανήματα καταρχήν να το δούνε χόμπι. Να τους αρέσει σαν χόμπι που κάνουν οι Αμερικάνοι πιο έξυπνοι άνθρωποι. Να τους αρέσει η ιστορία. Οι Έλληνες έχουμε τη μεγαλύτερη ιστορία. Μην κοιτάτε αυτοί που είναι στην αρχαιολογία, είναι πιο ανώμαλοι. Και στην ιστορία. Να σας πω γιατί. Γιατί κάναν την αρχαιολογία με την ιστορία, την έχουν μπερδέψει 10 φορές. Αυτά τους συμφέρει, αυτά τους λένε μεγάλες δυνάμεις και αυτά κάνουν. Θα έρθω με ένα θέμα να μιλήσω με αυτό, γιατί τα μπερδεύω όλα. Όταν ψάχνει ο Χρυσοθύρας, είναι μπερδεμένη η ιστορία όταν ψάχνει. Προσπαθάει να ξεπερδέψει μια ιστορία για να βρει λίρες. Και ας τη λένε όλοι ψάχνουμε ένα δαχτυλίδι, μια σφαίρα, ένα βραχιόλι. Χέστηκα εγώ άμα βρω ένα βραχιόλι ή ένα δαχτυλίδι ή ξέρω εγώ τι. Θα πάω εγώ στην παραλία να ψάχνω μαλακίες. Εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος, ψάχνω για θησαυρούς. Πάνω στο βουνό δεν κρύφτηκα ποτέ. Πηγαίνω με τα μηχανήματά μου, απλώς βγάζω μία άδεια παραλίας να είμαι νόμιμος στη μετακόμισή μου. Πώς? Το έχω πει και άλλες φορές. Ξεκινάω εγώ από εδώ να πάω στην Καβάλα. Που και από την Καβάλα προς τα πίσω. Γι' αυτό το χρειάζομαι. Σιγά μην πάω εγώ στην παραλία απ' έξω εκεί, θα δω τον ήλιο, θα πάρω μια ξαπλώστρα και να πιω ένα φραπέ για να ψάξω μαλακίες. Αυτό το κάνουν κάποιοι άνθρωποι που δεν έχουν άλλη δουλειά και να βγάλουν ένα χαρτζηλίκι στην παραλία. Το κάνουν. Και καλά κάνουνε. Δεν θα τους κρίνω εγώ. Όμως δεν το σκεπτικό μου εγώ να πάω να βγάλω 20 ευρώ, 30 ευρώ, 50 ευρώ. Εγώ έχω δουλειά, δόξα τω Θεώ, δεν προλαβαίνω. Έχω 200 υπαλλήλους να πάω να παίξω με αυτές τις μαλακίες. Επειδή είμαι ειλικρινής, βρίσκω τον πελάτη με τους χαζούς που υπάρχουν μέσα στο διαδίκτυο.
Πότε είπα εγώ ψέματα? Προσπαθά να διασταυρώσουν τα λόγια που λέω εγώ. Ο Ρουφιάνος, ο Πούσης, ο Καριόλης θέλει να με πιάσει στο στόμα του, να μην με πιάνει. Και εσείς που τον ακούτε καλά παθαίνετε. Γιατί μόνο μπέλα θα βρείτε από τέτοιους ανθρώπους. Τέλος πάντων, εγώ δεν ασχολούμαι με χαζούς. Ασχολούμαι με άνθρωπους έξυπνους και μπορεί και αυτοί οι άνθρωποι που να νομίζω εγώ ότι δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους να την κάνουν και μια χαρά είναι. Και να τους ζητήσω και μια συγγνώμη γιατί κάνουν καλά τη δουλειά τους. Απλώς όμως εμένα δεν πρέπει να με πιάνουν στο στόμα τους. Δεν τους ενοχλώ, δεν τους ξέρω τους κυρίους. Δεν ασχολούμαι με ανθρώπους που δεν είναι στο ίδιο επίπεδο με εμένα. Εγώ είμαι επαγγελματίας, ζω με αυτό το πράγμα. Διαθέτω τον κόσμο, διαθέτω τα πάντα. Θα κάτσω να ασχοληθώ γιατί ένας δεν του αρέσει η δουλειά που κάνω εγώ, είναι ζηλιάρης. Γιατί ξέρω εγώ θέλει να κάνει κάτι άλλο, θέλει να βοηθήσει ένα άλλο κατάστημα, πολύ καλά κάνει. Να ασχοληθεί όμως με εκείνο, να με αφήσει εμένα. Δεν θέλω εγώ κανέναν. Γιατί μπορεί να τον έκοψα και το χαρτζηλίκι. Να έβγαζε 40 ευρώ σε κάθε άδεια που έβγαζε. 30, 20. Ξέρω εγώ τι γίνεται μέσα στον κόσμο. Μέσα σε αυτά τα συνάφια που έχω ανακατευτεί εγώ και προσπαθάω να ξεβρωμίσω όλο τον κόσμο, τα έχω βάλει με ομάδες, με Facebook, με ανθρώπους που κάνουν χάρτες, που κάνουν σημάδια, αυτοί που βρίσκουν λίρες από το δορυφόρο, αυτοί που κάνουν μηχανήματα που θα βρούνε το χρυσό, ξέρω εγώ, το βράδυ, το πρωί, είναι σαν τον κορονοϊό. Δεν κυκλοφοράει την ημέρα, κυκλοφοράει τη νύχτα. Και θα κοιμόμασταν όλοι στο σπίτι γιατί το βράδυ βγαίνει ο κορονοϊός η ώρα 12 και μετά βγαίνει ο κορονοϊός. Έτσι είναι και οι χρυσές λίρες. Τέλος πάντων έχω χάσει λίγο τα λόγια μου και νευριάζω και λέω περισσότερα. Δεν θα κόψετε τίποτα, θα τα αφήσετε όλα αυτά για να καταλάβει ο κόσμος ότι έχει πάλι βρωμιάριδες μέσα στην οικογένεια και στο σπίτι του Χρυσοθύρα κάποιοι άνθρωποι καταλάβαν ότι ξαφνικά γίνανε χρυσοθύρες στα 50 τους, στα 60 τους. Ας μας δείξουν ένα βίντεο όταν ήταν 20 χρονών. Ας μας δείξουν ένα βίντεο αυτοί οι χρυσοθύρες που ασχολούνται τόσα χρόνια. Εκτός από τα καταστήματα. Τα καταστήματα τα σέβεστε και τα εκτιμάτε. Ο κάθε επαγγελματίας που έχει ένα κατάστημα και κάνει ένα βίντεο, εγώ το σέβομαι. Αυτός θέλει να πουλήσει τα προϊόντα του. Χωρίς να έχεις ομάδα ποδοσφαίρου, το παίζεις ότι είσαι ποδοσφαιριστής, μα δεν έπαιξε σε καμία ομάδα. Ξαφνικά ξύπνησες το πρωί και έγινες ο καλύτερος και μας πιάνεις στο στόμα σου. Για να με πιάσεις εμένα στο στόμα σου, πρέπει να το πλένεις στο στόμα σου και να βουτάς τη γλώσσα σου στο μυαλό σου, όχι στην τουαλέτα να λες κακίες και βλακίες και μαλακίες. Φίλοι μου χρυσοδύρες, οι δορυφόροι δεν μπορούν να βρούνε χρυσό, οι ανθρώποι που σας καθοδηγούν και σας λένε πάρτε αυτό το μηχάνημα, καλά κάνουνε, ακούστε τους και πάνε πάρτε αυτά τα μηχανήματα και μετά ελάτε στον κύριο Πολατίδη να τα πουλήσετε μεταχειρισμένα, να πάρετε ένα σωστό μηχάνημα να πάνε να ψάξετε. Σας λέω, αυτή τη στιγμή κορυφαίο μηχάνημα στον κόσμο είναι το Simplex. Ό,τι καλύτερο υπάρχει. Δεν υπάρχει καλύτερο μηχάνημα από το Simplex με 350 ευρώ στα χομπίστικα. Και στα επαγγελματικά μηχανήματα, φίλοι μου, που είναι νούμερο 1, είναι το eBat. Που έχει 12 προγράμματα, 36 ανεγνευτές σε έναν, να μην κουβαλάς. Αυτοί άμα πας στο μαγαζί τους δεν έχουν 36 ανεγνευτές. 36 ανεγνευτές μέσα σε ένα μηχάνημα για να έχετε το καλύτερο αποτέλεσμα. Για να μπορείτε να βρείτε θησαυρούς σε μεγάλο βάθος. Να είναι VLF παλμικό, στατική ενέργεια, για φυσικό χρυσό, σάκο μεταφοράς, 3 ποινία, 3 δίσκους δηλαδή, μπομπός και δέχτης. Ηλεκτρονική οθόνη, φωτιζόμενη οθόνη. Αυτό που έχει το κινητό, δόνηση. Και όσο για αυτό που έχει 350 ευρώ, το Simplex, τι κάνει? Είναι αδιάβροχο 3 μέτρα μες στο νερό, 4 προγράμματα, δεν χτυπάνε πετρώματα, είναι ό,τι καλύτερα. Μου λέει ένας Πολατίδη να αγοράσουμε το Ιβένιο. Να το αγοράσετε. Εσείς που έχετε 7.000 ευρώ να πάτε στο Ιβένιο. Άμα είσαι πλούσιος και τα φυσάς τα λεφτά, θα πάει να πάρεις το Porsche του κόσμου ρε φίλε. Θα πάρεις ένα φωτογραφικό μηχάνημα όμως επαγγελματικό. Ποιο είναι αυτό? Το Ιβένιο. Λέει ένας διαφημίζεις τα μηχανήματά σου. Πότε είπα ότι εγώ δεν διαφημίζω τα μηχανήματά μου και δεν δείχνω τη δουλειά μου? Μα εγώ πρέπει να σας πω τις αλήθειες τι κάνουν τα μηχανήματα. Να πάτε να πάρετε κουτσά μηχανήματα, τι να τα κάνετε? Να πάρετε μηχανήματα προβληματικά που βρίσκουν σφαίρες, που βρίσκουν καρφιά και σύρματα. Τέτοια μηχανήματα τα είχα παλιότερα εγώ. Τώρα έχω τα σύγχρονα και τα καλύτερα.
Και γι' αυτό έχουν σκάσει όλοι, γιατί έχω μηχανήματα που βρίσκουν θησαυρούς και έρχονται εδώ μέσα στο μαγαζί, θα τρακάρουν. Μπορείς να σηκώσεις τον κόσμο από την Αθήνα να έρθει εδώ. Ο μόνος που το έχει κάνει εγώ, από την Κρήτη, από τη Ρόδο, από την Πάτρα. Εσείς όλοι που αγοράσετε μηχανήματα, κοιτάξτε στα μάτια πόσα χιλιόμετρα κάνατε και να έρθετε στον Πολατίδη. Ένας από εσάς δεν έχει παράπονο. Και βγήκε τώρα ένα βατραχάκι το οποίο θέλει να με πιάσει στο στόμα του χωρίς να τον ξέρω, χωρίς να με ξέρει. Δεν ανακατεύουμε στη ζωή του. Ας με αφήσει ήσυχο, να μην ασχολείται ό,τι το λένε τα αφεντικά του. Γιατί μπορεί να μην το λένε τα αφεντικά του και να είναι ανώμαλο αυτό. Κάτι μπορεί να συμβαίνει. Όμως να ψαχτεί λίγο, να μην ασχοληθεί μαζί μου, ξέρει για ποιον να μιλάω, γιατί αυτός ο άνθρωπος είναι ένας αστυνομικός. Εγώ δεν φοβήθηκα τη στολή, ούτε την αστυνομία φοβήθηκα. Τον έχω γραμμένο στα αρχίδια μου. Μπορεί να είναι αστυνομικός, να είναι διοικητής της αστυνομίας, τον έχω 2 φορές γραμμένο στα αρχίδια μου. Αυτός είναι ο Πολατίδης και πάντα είναι ειλικρινής. Φίλοι μου, γιατί αυτόν τον έκοψα το ψωμί. Γιατί πουλούσε χάρτες, πουλούσε με την κοπανία, γιατί είναι συνταξιούχος τώρα. Κατάλαβες. Και σου λέει πώς θα ζήσουμε εμείς, οι αστυνομικοί. Μην νομίζετε όταν βγουν στη σύνταξη είναι τα καλύτερα παιδιά. Λίγοι είναι που είναι καλά παιδιά. Μετά κοιτάνε και ξέρουν από πού να βγάλουν λεφτά. Αυτό το βίντεο το έχω κάνει για εσάς. Σας έχω μιλήσει με ειλικρίνεια, με αγάπη. Σας εύχομαι να έχουμε ένα όμορφο καλοκαίρι, ζεστό, να κάνουμε τα μπάνια μας, να ζήσουμε και πάνω απ' όλα μην ξεχνάτε ποτέ τους γονείς σας, τα αδέλφια σας, την οικογένειά σας. Η μεγαλύτερη δύναμη για εσάς είναι το σπίτι σας. Είναι η οικογένειά σας, είναι ο πατέρας σου, η μάνα σου, ο αδελφός σου και μετά η γυναίκα σου. Μην μπερδεύεσαι. Ούτε τα παιδιά σου δεν είναι μπροστά από τον πατέρα σου και από τη μάνα σου. Πρώτα είναι αυτοί, μετά είναι τα αδέλφια σου και μετά είναι η οικογένειά σου. Καταφέραμε να έχουμε την οικογένεια πάνω, να ξεχάσουμε τους πραγματικούς ανθρώπους που μας φέραν στη ζωή, τον πατέρα μας, τη μάνα μας, τα αδέλφια μας και να κοιτάμε μόνο τη γυναίκα μας και το παιδί μας και ό,τι μας πει η γυναίκα μας. Μας βάζει μέσα στο βρακί της και μας κάνει κουμάντο. Να κάνει το μουνί της κουμάντο και όχι εσάς. Φίλοι μου χρυσοθύρες, το εύχομαι έτσι και τα λέω όλα αυτά γιατί βγαίνω έξω και βλέπω πάρα πολλά πράγματα. Όλες οι γυναίκες τρελάθηκαν. Τρελάθηκαν οι γυναίκες, παιδιά. Στέλνουν γυμνές φωτογραφίες σε παιδάκια 25 χρονών, 20 χρονών, γυναίκες 40 χρονών. Χαζέψανε, πιστέψτε με, γι' αυτό χωρίζουνε. Ανώμαλες είναι. Πολατίδης τα λέει πολύ καλά. Πολύ καλά τα λέει. Φίλοι μου χρυσοθύρες, από την όμορφη Έδεσα, ένα όμορφο καλοκαίρι και πολύ τύχη. Γεια σας.